Η παιδική μου ηλικία ήταν γεμάτη χαρά. Αλλά όσο μεγάλωνα, έμαθα να κρύβομαι σε άλλους κόσμους. Και το περασμένο καλοκαίρι γνώρισα ένα γρίλο. Και για πρώτη φορά ένιωσα πως κάποιος με διάλεξε. Is he like a pet? He is a summer friend. Oh. Because he will die in the autumn. Oh no. Γιώργο, πού πας? Πού πας, Γιώργο, ακούς, είναι επικίνδυνα. Δεν είναι μόνο ότι δεν βλέπω καλά. Δεν με βοηθάει να κάνω και φίλους. Οι ανθρώπινες σχέσεις είναι δύσκολες. Γιώργο, πώς είσαι? Βάλε λίγο τα χιλιάρια μου από το μάτι. Είναι πάρα πολύ καλύτερα. Βγήκε κάτι να βγάλε. Πιες νεράκι. Τώρα φοβάσαι τη μάνα σου, ξέρω. Εντάξει, λιγάκι. Δεν μπορείς να παίρνεις αποφάσεις στη ζωή σου μόνο και μόνο για να σκέφτονται συνέχεια τι να μην πληγώσει τον άλλον. Πώς έχεις περάσει μέχρι στιγμής? Είσαι δυνατός, Γιώργο. Είσαι δυνατός. Σε ευχαριστώ, μικρέ.